Δεν πειράζει. Τι άλλο να πω. Δεν ξέρω. Η Μέλισσα κάνει Κολοτούρκος. Πάμε να τον φάμε. Έτσι. Ας σχολιάσουμε τη διαφήμιση. Παιδιά, αυτό είναι το γήπεδο του Παναθηναϊκού μάλλον. Γι' αυτό είναι έτσι. Παιδιά, σε ένα άλλο βίντεο γκάρεθ θα προσπαθήσω να το κάνω teams, ξέρω εγώ, να έχω και έναν ομάδα. Θέλει και αυτός. Πήγε. Ήταν δικό μου. Ο τύψη της Sirius. Μόνο ο κανονικός δεν θα είναι. Ένα nig. Πάμε να φάμε τον God. HD nig. Έλα εδώ. Μέλισσες κυνηγάνε τις μύγες. Με τρόλαρε. Δεν πειράζει, παιδιά. Πάρε λίγο να φάμε τα συνηθισμένα. Γιατί δεν έχω τίποτα να μεγαλώσω. Το έχουν φάει όλοι. Τώρα γιατί, ξέρω εγώ αυτός γιατί να κάνει split για να φάει εμένα που είμαι μισό εκατοστό. Να φάει αυτόν τον Greek. Είναι και Έλληνα. Πάμε να τον φάμε. Παιδιά, εντάξει. Δεν ξέρω και εγώ κανένα. Θα κάτσουμε εδώ. Να παίρνουμε αυτά. Τι είναι τέλος πάντων. Και να μεγαλώνουμε. Εντάξει, να φτάσουμε τα 100 και μετά θα ξεκινήσω να κυνηγάω. Κοντά είμαστε. 95. Έλα μέσα. Ναι. 150. Λεξί. Κολομίγα. Πάμε. Τι είναι αυτός. Ο HD. Να μην είναι ο HD, πάμε να τον φάμε γιατί άμα θυμάστε. Από αυτόν πεθάναμε πριν. Α, κοντ. Δεν πειράζει. Κοντ θες Steam. Εγώ δεν θέλω. Έκανε βλακεία αυτός. Πάμε να τον φάμε. Παιδιά, πώς δεν πέθανα. Δεν πέθανα ακόμα. Μου δώσε. Δώσε μου λίγο ακόμη. Δώσε μου λίγο ακόμη ρε αγόρι μου. Δώσε μου να τον φάω. Κοιτάξτε, είναι χαζός. Δεν μου δίνει. Θα με φάει. Ναι, είναι χαζός. Ωραίος ρε. Πάμε ένα τελευταίο.
Άντε πάλι να πάμε στα 100 και να αρχίσουμε το κυνήγι. Θα μας φάει η γη. Αυτό τι είναι τώρα, η Αμέρικα, Πακιστάν. Πάμε να τον δούμε. Θες team. Όχι, please. Είμαι προ. Μπράβο ρε, δώσ' του, να με τσακίσει. Ναι. Παιδιά, έπαιξα πριν από το βίντεο κάποια άλλα αγκάρι, όλα, πώς το πω, gameplay. Και πήγανε πάρα πολύ καλά. Τώρα αυτά δεν ξέρω γιατί βγαίνουν έτσι, πώς το πω. Όχι, δεν βγαίνει καλά το βίντεο. Δεν παίζω εγώ καλά. Κοιτάξτε. Τώρα γιατί ο πρώτος να κάτσει να φάει εμένα. Με ποια λογική να το κάνει αυτό. Θα μεγαλώσει κατά μισό εκατοστά. Τώρα εγώ τι είναι. Α, νάτος. Τι είναι αυτός εδώ. Από το fast food ήρθε αυτός. Να τον πυροβολήσουμε. Μπράβο ρε, δώσ' του. Και να μπορούμε να το φάμε, δώσ' του. Stein. Έτσι. Πορώνουμε. Παιδιά, είδατε, μεγαλώσαμε και λίγο. Πήγαμε. Όχι. Άμα φάει το μικρό θα μας φάει ολόκληρο. Πάω στοίχημα. Τάισέ με. Έλα, μπράβο ρε. Πολύ ωραία. Και τώρα είναι η φάση I die. Γιατί όλους τους λένε code. Ξέρω εγώ. Nigga. Θα σας φάξω. 539 σκορ. Πολύ καλά. Από τα προηγούμενα τα 100 και τα 50. Έλα, αυτόν θέλω. Θα σε πάω μέχρι τη γωνία, θα σε ακολουθάω όλη την ώρα. Δεν θέλω να χωριστώ στα δύο, επειδή τα παιδιά θα μας τρολάρει και θα με φάνε. Όπα. Πιο fail split δεν έχει γίνει σε όλο τον κόσμο. Το κατάφερε ο Γιώργος. Να ο πρώτος. Είναι σε φάση. Τώρα πάω να φάω τον Γιώργο. Γιατί όλοι έχουν αυτή τη γη. Αυτός hacker. Δεν θέλω να πεθάνω. Είμαι πολύ νέος. Ετοιμάσου να πεθάνεις, νίγκη. Μη! Τώρα δεν τον έχω γαμότο. Δεν τον έχω. Ωραία. Νίγκη. Δεν θα αναχωριστώ κι άλλο, επειδή μετά φοβάμαι θα με διαλύσω. Έλα, πες μέσα. Πες μέσα στη μέλισσα. Δεν θα μου δώσετε τίποτα. Που δεν το έφαγε. Τίποτα άλλο δεν λέω. Όλοι να εύχεστε να μην ενωθώ. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Εγώ τι να κάνω μέσα σε αυτούς. Να πάω να κάνω το... Να τα τεινάξω, ξέρω εγώ. Ενώνομαι. Ναι. Παιδιά, άμα μας φάει κλείνω το βίντεο. Καλά. Λοιπόν, να φάω και το God. Παιδιά, να ξέρετε, στην αρχή στο βίντεο θα το κόψω, δεν θα το δείτε δηλαδή πως θα το ξεκινήσω, επειδή έχει φτάσει 16 λεπτά δυστυχώς και δεν μπορέσω να το ανεβάσω αλλιώς. Δεν το θέλω αυτό. 900, έλα, θα βάλω το χιλιάρι. Έλα, COD. Γιατί όλοι είστε COD. Τι είναι αυτή η νέα ομάδα, COD of nigga.
17 παιδιά, στην αρχή δεν θα δείτε, θα το παρατηρήσετε στο τέλος και μάλλον δεν σας αρέσει το βίντεο, αλλά τι να κάνω. Στην αρχή δεν θα έχει τίποτα, θα το ξεκινήσω από ένα σημείο πιο μετά. Ή θα κόψω ένα ενδιάμεσο σημείο. Ου! Η ευκαιρία του Γιώργου. Όχι, ούτε καν. Ενώσω, αγόρι μου. Ενώσω. Don't die, please. Και έτσι χάνουμε.